Σκεφτήκατε ποτέ ότι ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά για μια ευτυχισμένη ζωή μπορεί να μην κρύβεται σε κάποια μοντέρνα θεωρία, αλλά σε ένα γράμμα γραμμένο πριν από 2.300 χρόνια? Λοιπόν, σήμερα θα το ψάξουμε ακριβώς αυτό. Θα δούμε πώς η αρχαία σοφία του Επίκουρου μπορεί να γίνει, ξέρετε, ένα πρακτικό εργαλείο για την καθημερινότητά μας. Ας ξεκινήσουμε με ένα ερώτημα που βασανίζει τους ανθρώπους από πάντα. Ποια είναι η κατάλληλη στιγμή για να αρχίσει κανείς να ασχολείται με τα μεγάλα ερωτήματα? Υπάρχει τελικά σωστή ηλικία για να φιλοσοφήσει κανείς? Αυτό ακριβώς το ερώτημα, λοιπόν, ήταν στο επίκεντρο μιας μεγάλης κόντρας στην αρχαία Αθήνα. Το ποιος είχε το δικαίωμα να φιλοσοφεί και κυρίως το πότε δεν ήταν καθόλου μα καθόλου δεδομένο. Λοιπόν, για να το καταλάβουμε, είχαμε δύο στρατόπεδα. Από τη μία, η κλασική άποψη, ας πούμε του Πλάτωνα, που έλεγε ότι η φιλοσοφία είναι κάτι σαν το κερασάκι στην τούρτα. Είναι για τους λίγους, τους εκλεκτούς, αφού έχουν τελειώσει μια τεράστια εκπαιδευτική πορεία. Και μετά, έρχεται ο Επίκουρος και τα ανατρέπει όλα. Λέει κάτι εντελώς ριζοσπαστικό. Όχι, παιδιά, η φιλοσοφία δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Και είναι για όλους, από τον πιο νέο μέχρι τον πιο μεγάλο. Και όλη αυτή η ανατρεπτική του ιδέα αποτυπώνεται τέλεια στη διάσημη επιστολή προς Μενίκαια. Είναι μια συμβουλή τόσο δυνατή και τόσο απελευθερωτική που θα ρίζω ότι γράφτηκε χθες. Ακούστε λίγο αυτή τη φράση. Είναι απίστευτα καθαρή. Ο Επίκουρος μας λέει, στα ίσια, μην περιμένεις. Μη λες, είμαι πολύ νέος γι' αυτά ή τώρα γέρασα πια. Η πρόσκληση είναι για όλους, εδώ και τώρα, χωρίς αναβουλές. Και εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης, η σύνδεση που κάνει. Για τον Επίκουρο, φιλοσοφία και ευτυχία είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Η φιλοσοφία δεν είναι μια θεωρητική αναζήτηση, είναι ο δρόμος προς την ευτυχία. Οπότε, το να αναβάλεις τη φιλοσοφία είναι σαν να αναβάλεις την ίδια σου την ευτυχία. Και ποιος θέλει να το κάνει αυτό? Καλά όλα αυτά, αλλά γιατί είναι τόσο σημαντικό? Τι κερδίζει κανείς αν φιλοσοφεί σε κάθε φάση της ζωής του? Ο Επίκουρος δεν μένει σε γενικότητες. Πάει ένα βήμα παραπέρα και μας δίνει πολύ συγκεκριμένα ωφέλη. Κοιτάξτε πόσο ωραία το θέτει. Ο νέος, λέει, φιλοσοφώντας, μαθαίνει να κοιτάζει το μέλλον χωρίς φόβο, αποκτά μια ωριμότητα που κανονικά δεν θα την είχε. Είναι σαν να κερδίζει χρόνια σοφίας. Από την άλλη, ο ηλικιωμένος, ανακαλώντας τις χάρες του παρελθόντος με ευγνωμοσύνη, παραμένει νέος στην ψυχή. Είναι σαν η φιλοσοφία να λειτουργεί σαν μια γέφυρα που ενώνει το παρόν, το παρελθόν και το μέλλον. Άρα, το κρίσιμο σημείο είναι αυτό. Η φιλοσοφία δεν είναι απλώς μια γυμναστική για το μυαλό. Είναι πάνω απ' όλα θεραπεία για την ψυχή. Είναι το εργαλείο για να χτίσει κανείς την εσωτερική του υγεία, την ψυχική του ισορροπία. Και δεν έχει σημασία αν θα το αρχίσει στα 20, στα 40 ή στα 70. Και έτσι φτάνουμε στο μεγάλο ερώτημα. Ποιος είναι ο τελικός στόχος όλης αυτής της προσπάθειας? Πού οδηγεί αυτό το μονοπάτι της φιλοσοφίας? Η απάντηση κρύβεται σε μία και μόνο λέξη. Μία λέξη που είναι η καρδιά ολόκληρης της αρχαίας ελληνικής σκέψης. Ο στόχος είναι η ευδαιμονία. Και προσοχή, δεν μιλάμε για μια περαστική χαρά, ένα ξέσπασμα ενθουσιασμού, μιλάμε για μια μόνιμη, βαθιά κατάσταση εσωτερικής γαλήνης, πληρότητας και ευημερίας. Για τους αρχαίους, αυτός ήταν ο απόλυτος σκοπός της ζωής. Και πώς την πετυχαίνει κανείς αυτή την ευδαιμονία σύμφωνα με τον Επίκουρο? Όχι με ξέφρενα πάρτι. Η συνταγή του είναι πολύ συγκεκριμένη. Βασίζεται σε δύο πυλώνες. Την αταραξία, δηλαδή την απόλυτη ψυχική ηρεμία, και την απονία, την απουσία πόνου στο σώμα. Και αυτά τα δύο έρχονται μέσα από νηφάλια σκέψη, απόλαυση με μέτρο και, το κυριότερο, από την απελευθέρωση από τους δύο μεγαλύτερους φόβους του ανθρώπου, τον φόβο του θανάτου και τον φόβο των θεών. Και αυτό μας φέρνει στο τελευταίο και ίσως το πιο σημαντικό συμπέρασμα, ότι η φιλοσοφία του Επίκουρου δεν είναι για να μένει στα ράφια μιας βιβλιοθήκης, είναι για την ίδια τη ζωή. Σκεφτείτε το. Ο Επίκουρος δεν θα ήθελε να αποστηθήσουμε τις ιδέες του. Θα ήθελε να τις κάνουμε πράξη. Ο σκόπος δεν είναι να γεμίσει το μυαλό μας γνώσης, αλλά να θεραπεύσουμε την ψυχή μας. Είναι ένα εργαλείο, όχι ένα έκθεμα μουσείου. Χρησιμοποιεί μάλιστα το ρήμα μελετώ. Αυτό δεν σημαίνει απλώς διαβάζω. Σημαίνει φροντίζω, επιμελούμε, ασκούμε καθημερινά. Η φιλοσοφία λοιπόν είναι μια ενεργή, καθημερινή άσκηση. Είναι σαν να φροντίζει κανείς τον κήπο της ψυχής του κάθε μέρα. Τελικά, η συμβουλή του Επίκουρου είναι σοκαριστικά επίκαιρη.
Μας θυμίζει ότι η αναζήτηση της σοφίας και της ευτυχίας δεν έχει ηλικιακά όρια. Είναι ένα ταξίδι που μπορεί να ξεκινήσει ανα πάσα στιγμή. Το ερώτημα δεν είναι αν μπορούμε, το ερώτημα είναι θα το κάνουμε.